όπου νομίζουμε ότι τα πάντα παραπέουν, υπάρχει ακόμα ανθρωπιά. Υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που δημιουργούν πολιτισμό, δημιουργούν ασυναίσθηση, ιδιαίτερα στις ευαίσθητες μικρές ψυχούλες. Για ετοιμαστείτε τώρα να γεμίσει η ψυχούλα σας ομορφιά και τρυφερότητα. Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή και τη χαρά να φιλοξενούμε στο Άρωμα Γυναίκας δύο υπέροχες θηλυκές υπάρξεις. Την εκπαιδευτικό στο δεύτερο δημοτικό πειραματικό δημοτικό σχολείο Σάμου, κυρία Εμιλία Κουζιά, και τη μικρούλα Μυρτώ. Τι ωραία πράγματα γίνονται, έτσι μας κάνει να αισθανόμαστε ότι είμαστε συνδεδεμένοι με τη φύση, με τα ζωάκια. Έχουμε έτσι ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά αξίζουν το σεβασμό μας και το χειροκρότημά μας. Κάνουν τη δουλειά τους με αγάπη, με ό,τι περίσσευμα έχουν από την ψυχή τους. Ωραία, συμφωνείτε κύριε Εμιλία? Καλώς ήρθατε, καλώς ορίσατε. Καλημέρα σας, καλώς σας βρίσκουμε και σας ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που τιμάτε το Άρωμα Γυναίκας, που είστε στην παρέα μας, υπέροχες υπάρξεις, και βέβαια να μιλήσουμε και να μας δώσετε πληροφορίες για τον όμιλο φιλοζωίας που έχετε δημιουργήσει και δίνει όμορφα πράγματα στα παιδάκια του δημοτικού, του πειραματικού δημοτικού, μαζί βέβαια πάντα με την ευγένεια, την εξαιρετική διευθύντρια που έχετε, την κυρία Δάφνη Παναγιώτου, που πρωτοπορεί. Βγάζουμε πάντα μέσα από το Άρωμα Γυναίκας τις όμορφες δράσεις του σχολείου, με τη δική της πάντα προτροπή και με τους υπέροχους συνεργάτες που έχει. Η αλήθεια είναι ότι η κυρία Δάφνη πάντα είναι πάρα πολύ υποστηρικτική σε οποιαδήποτε δράση θέλουμε και μας δίνει το ελεύθερο, ώστε να νιώσουμε ότι μπορούμε να το κάνουμε αυτό, να καλλιεργήσουμε δεξιότητες στους μαθητές μας μέσα από τους ομίλους. Είναι ο ένας στήλος είναι η κυρία Δάφνη και ο άλλος είναι η λειτουργία του πειραματικού, με την λειτουργία των ομίλων που δίνει την ευκαιρία στους μαθητές να αναπτύξουν δεξιότητες εκτός των γνωστικών που γνωρίζουμε όλοι σε ένα σχολείο. Να αναπτύξουν τις δεξιότητες, την αγάπη τους για τα ζώα. Εμείς αυτό που κάναμε όλη τη χρονιά, δουλέψαμε πάνω σε διάφορες μορφές και είδη φιλοζωίας. Γνωρίσαμε και τα ζώα που είναι σε εξαφάνιση και στο τέλος φτάσαμε και καταλήξαμε οι ίδιοι μαθητές μας να φέρνουν στο σχολείο τα σκυλάκια τους και να μας διηγούνται τις ιστορίες τους, να μας μιλούν για τις ανάγκες τους και για τις συνήθειές τους και για τα συναισθήματά τους. Οπότε γνωρίσαμε όλοι τα ζωάκια όλων. Κάναμε πρόγραμμα για να υιοθετήσουμε και να φροντίσουμε τις γάτες που είναι στο προαύλιο και γύρω από το σχολείο. Φτιάξαμε σπιτάκι για τις γάτες, τους φροντίζουμε να έχουν πάντα νερό και τροφή. Και μια δράση που έγινε με πολύ μεγάλη ενσυναίσθηση ήταν το να φέρουμε οι ίδιοι, εμείς οι εκπαιδευτικοί, μαζί με τους μαθητές, να φροντίσουμε τις συνθήκες σε μια κλώσσομηχανή μέσα στην τάξη. Την τοποθετήσαμε στο τμήμα ένταξης. Αρρωγός, πολύ μεγάλος βοηθός ήταν ο γυμναστής μας, ο κύριος Γιάννης Μαραθοκαμπίτης. Ναι. Όπου εκεί 5 Μαρτίου βάλαμε τα βουλάκια που φέραμε από τα κοτέτσια μας, αφού δίδαξε ο κύριος Γιάννης στους μαθητές πώς πρέπει να είναι ένα αυγό και με ποιο κριτήριο επιλέγουμε αν θα το βάλουμε μέσα στην κλωσσομηχανή. Τα βάλαμε και 26 Μαρτίου, 26 ας πούμε, όταν γυρίσαμε από το τρίμηνο της 25ης Μαρτίου, βρήκαμε 3 πουλάκια μέσα στην κλωσσομηχανή και το απόγευμα πετάχτηκε και άλλο ένα 4ο πουλάκι. Και συνολικά έχουμε 4 πουλάκια από 2 διαφορετικές ράτσες. Δηλαδή τα παιδάκια έγιναν γονείς στα μικρά κλωσσοπούλια, εισαγωγικά, έτσι. Πραγματικά όπως τα λέτε, εγώ για να είμαι ειλικρινής δεν το περίμενα.
τόσο πολύ να το έχουμε Μαρτίου, βρήκαμε 3 πουλάκια μέσα στην κλωσομηχανή και το απόγευμα πετάχτηκε και άλλο ένα 4ο πουλάκι. Και συνολικά έχουμε 4 πουλάκια από 2 διαφορετικές ράτσες. Δηλαδή τα παιδάκια έγιναν γονείς στα μικρά κλωσοπούλια, εισαγωγικά, έτσι. Πραγματικά όπως τα λέτε, εγώ για να είμαι ειλικρινής δεν το περίμενα τόσο πολύ να το έχουν. Δείξανε πολύ μεγάλο ζήλο τα παιδιά. Δώσανε ονόματα, υιοθετήσανε, ερχόντουσαν στο τμήμα ένταξη και λέγανε ήρθαμε να δούμε τα πουλάκια, ήρθαμε να τους αλλάξουμε την εφημερίδα, να τα ταΐσουμε, να τα ποτίσουμε. Εντάξει, φυσικά αυτά τα έκανα εγώ, δεν θα έμπλεκα ποτέ τα παιδιά σε αυτό. Αλλά μετά πήγαμε τα πουλάκια μέσα σε ειδικό καλαθάκι και τα δείξαμε και στις υπόλοιπες τάξεις. Ερχόντουσαν τα παιδιά των άλλων τμήματων και ταΐζαμε τα πουλάκια κρόκους αυγού. Και τώρα είμαι σε μια φάση που τα έχω πάρει στο σπίτι για να τα φροντίσουμε, αλλά θα τα πηγαίνω για να βλέπουν την εξέλιξη και το πώς μεγαλώνουν. Δεν ξέρω αν ακούτε. Βέβαια τα ακούω. Και μάλιστα να το πούμε και στους φίλους μας ότι τα πουλάκια που βγαίνουν από το αυγό δεν είναι όπως τα γατάκια και τα σκυλάκια που είναι θηλαστικά και θέλουν ένα χρονικό διάστημα, βγαίνουν τύφλα, πρέπει να θυλάσουν, να σταθούν στα πόδια τους, να αναπτυχθεί ο εγκέφαλος σιγά σιγά σε βάθος χρόνου. Βγαίνουν από το αυγό, αυτό είναι το εντυπωσιακό και είναι ολοκληρωμένα. Δηλαδή μπορούν να επιβιώσουν αυτομάτως. Μόλις στεγνώσουν, όπως είπατε και εσείς, μια μέρα χρειάζεται. Πόσο στην κλωσομηχανή. Στην κλωσομηχανή μένουν άλλο ένα 24ωρο περίπου για να στεγνώσουν. Μπορούν και τρώνε κατευθείαν. Δηλαδή τσιμπάνε, το κεντρικό νευρικό σύστημα λειτουργεί πλήρως, τα χαϊδεύεις και το νιώθουν αυτό, το ματάκι τους κλείνει γιατί παίρνουν και στοργή από τη μάνα, από τη γλώσσα εννοείται. Ναι. Μέχρι και το σκάψιμο, δηλαδή σκάβανε μέσα στην κούτα. Αυτό, και τα ποδαράκια αυτόματα σκάβουν, παιδιά, το χώμα. Αν τα δείτε δηλαδή σε εξοχή από τον παραδοσιακό τρόπο, αυτό τον πραγματικό τρόπο, όπως ορίζει η φύση, να το πω καλύτερα, από τη μάνα τους, μόλις βγουν από το αυγό, συνοδεύουν τη μάνα όπου και αν σταθεί και μπορούν και επιβιώνουν. Η μάνα απλά τα καθοδηγεί και τα προστατεύει, εννοείται. Τα προστατεύει. Τώρα τα πουλάκια που βγαίνουν από κλωσομηχανή είναι έτοιμα, θεωρούν εσάς γονείς. Θεωρούν εμάς, μας ακολουθούν μέσα στο σπίτι που πηγαίνουμε. Είναι αυτό που είπαμε χθες, ναι, μιλώντας στο τηλέφωνο. Όπου πάτε, θεωρούν ότι είναι η μαμά. Από πίσω και αυτά, έτσι. Υπέροχα. Χνουδωτά, μπαλίτσες. Είναι χνουδωτές μπαλίτσες. Μας χομυρίζουν. Αυγουλάκι, έτσι είναι υπέροχα πλασματάκια. Το μήνυμα όμως που περνάμε στα παιδιά είναι ότι δεν τα ταλαιπωρούμε, τα μεγαλώνουμε και τα αφήνουμε στο φυσικό τους περιβάλλον να μεγαλώσουν, έτσι δεν είναι? Εδώ έχουμε και κοτέτσι. Γενικά να ξέρετε πραγματικά ότι γίνανε οι γονείς, ειδικά οι μεγάλοι μαθητές, έγιναν οι γονείς των πουλιών και λέγανε στα άλλα: πρόσεξε, μην κάνεις φασαρία, τρομάζει το πουλάκι, πρόσεξε πώς θα το πιάσεις, θα σου πω εγώ πώς θα το πιάσεις, θα το δώσω εγώ σιγά σιγά. Αυτή τη φροντίδα, εμένα με συγκίνησε προσωπικά. Γιατί, δηλαδή πραγματικά, τα παιδιά είναι η ελπίδα αυτού του τόπου και ήταν κάτι που δεν περίμενα να μου ξυπνήσει τέτοια συναισθήματα και όμως είχαν τη δύναμη τα παιδιά μαζί με τα πουλάκια. Έχω εδώ και τη μαθήτρια τη Μυρτούλα. Να την καλημερίσουμε. Ναι, βεβαίως, να της δώσω εδώ το τηλέφωνο. Ναι, Μυρτώ, τι κάνεις? Καλημέρα. Καλημέρα, καλό Σάββατο να έχεις. Μυρτούλα μου, πώς αισθάνεσαι που είδες πως έρχεται στη ζωή ένα τόσο μικρό υπέροχο χνουδωτό πλασματάκι από ένα αυγό? Πώς το βίωσες όλο αυτό, σου άρεσε? Μου άρεσε πάρα πολύ και το έχω δει πρώτη φορά. Αχ, αγάπη μου γλυκιά. Και το πουλάκι είδες ότι ήθελε την αγάπη σου, τη στοργή σου, το αγάπησες? Το αγάπησα πολύ. Του βγάλες και όνομα? Όχι, δεν το έβγαλα όνομα. Έχουν ονόματα τα πουλάκια από τα παιδιά? Τα ονομάσατε? Ναι. Αυτό το λένε. Μυρτούλα? Το πουλάκι είδες ότι ήθελε την αγάπη σου, τη στοργή σου, το αγάπησες? Το αγάπησα πολύ. Του βγάλες και όνομα? Όχι, δεν το έβγαλα όνομα. Έχουν ονόματα τα πουλάκια από τα παιδιά? Τα ονομάσατε? Ναι. Αυτό το λένε.
Μυρτούλα. Αυτό εδώ το λένε Μυρτό. Το λένε Μυρτούλα. Και κάθε παιδάκι έδωσε και από ένα όνομα, έτσι, για να ξέρετε να τα ξεχωρίζετε και να τα φωνάζετε. Έχουν πει και ένα πολλάκι που το λένε Μυρτό, απλά δεν ξέρω ποιο είναι. Δεν μπορείς να τα ξεχωρίσεις, είναι κίτρινο, όλα είναι κίτρινα. Αυτό το κίτρινο, το λένε Μυρτό. Το λένε Μυρτό, έχουν και άλλα χρώματα, έχετε? Έχει ένα κίτρινο χρώμα. Ναι. Αν είναι όλα κίτρινα, γιατί εγώ όταν ήμουν μικρή προσπαθούσα να βρω ένα σημαδάκι για να ξεχωρίζω τα ονόματά τους όταν έπαιζα κι εγώ με τις κότες. Είχαμε κι εμείς κοτέτσι. Είναι όλα κίτρινα και όλα μοιάζουν. Καθώς θα μεγαλώνουν θα βλέπεις ότι ξεχωρίζει το ένα από το άλλο και θα μπορείτε να τα έχετε με τα ονόματά τους, να τα φωνάζετε και αυτά θα ακούνε. Μυρτούλα, αγαπάς γενικότερα τα ζώα και πόσο βοήθησε η δασκάλα σας σε αυτό, να τα αγαπάς, να τα φροντίζεις? Εγώ θα τα αγαπώ πάντα και θα τα φροντίζω. Μπράβο αγάπη μου γλυκιά. Σ' αρέσουν και τα γατάκια και τα σκυλάκια, όλα τα ζωάκια, έτσι δεν είναι? Και τα γατάκια και τα σκυλάκια. Μυρτώ, είναι αγαπημένο το σχολείο αυτό που είσαι? Σου αρέσουν τα μαθήματα που κάνετε? Σου αρέσει που οι καθηγητές σας δείχνουν πολύ όμορφα πράγματα για τη ζωή? Ναι. Ναι. Μου δείχνουν πολλά πράγματα για τη ζωή μου, έτσι. Ναι. Αλλά όμως έχουμε και μια δασκάλα που τη λένε κυρία Γεωργία και είναι πολύ καλή. Μπράβο Μυρτούλα μου, μπράβο. Και την κυρία Εμιλία. Και η κυρία Εμιλία, όλες οι δασκάλες λοιπόν είναι τρυφερές. Σας δείχνουν πολύ όμορφα πράγματα. Και την κυρία την Εμιλία την αγαπάμε πολύ. Αχ, τι ωραία. Έχει πολύ καλή καρδιά. Αχ, τι όμορφα λόγια και γλυκά είναι αυτά. Τι υπέροχα λόγια. Λοιπόν, Μυρτώ, επειδή θα κάνουμε και μια ζωντανή εκπομπή εδώ στο στούντιο του Radio Cafe για να τα πούμε όλα αυτά αναλυτικά, θα φέρετε και τα πουλάκια σας. Θα φέρουμε και τα πουλάκια. Βεβαίως, να κάνουν τσιου τσιου, να ακούει ο κόσμος, καθώς μεγαλώνουν στο κουτάκι που τα έχετε. Θα χαρώ πολύ να τα πούμε έτσι αναλυτικά όλα αυτά, να σε γνωρίσουμε. Ναι, μωρέ, θα έρθετε. Για δώσ' μου τώρα λίγο πάλι τη δασκάλα σου, την κυρία Εμιλία, και εμείς κλείνουμε ραντεβού, έτσι, ραδιοφωνικά, για εδώ. Μυρτούλα, να τα προσέχεις, έτσι. Ναι. Να τα προσέχεις. Γεια σου και θα τα πούμε, θα γνωριστούμε ξανά. Κυρία Εμιλία. Μιλάει στο τηλέφωνο τώρα η δασκάλα, μιλάει, έτσι. Μιλάει στο κινητό προφανώς. Μίλα λίγο με τη μαμά μου. Α, είναι η μαμά σας, εκεί. Α, μιλάει με τη μαμά σου. Μυρτούλα, αυτά που μαθαίνεις από το σχολείο τα λες μετά στη μαμά και στον μπαμπά? Τα λες? Την είδατε τη Μυρτούλα? Ναι, της κάνω ερωτήσεις εγώ και θέλω να τη γνωρίσουμε. Όλος ο κόσμος είναι ένα εγκλικίγατα το πλάσμα. Σας λατρεύουν τα παιδιά. Ζωντανή εκπομπή εδώ στο στούντιο του Radio Cafe για να τα πούμε όλα αυτά αναλυτικά. Θα φέρετε και τα πουλάκια σας. Θα φέρουμε και τα πουλάκια. Βεβαίως, να κάνουν τσιου τσιου, να ακούει ο κόσμος, καθώς μεγαλώνουν στο κουτάκι που τα έχετε. Θα χαρώ πολύ να τα πούμε έτσι αναλυτικά όλα αυτά, να σε γνωρίσουμε. Ναι, μωρέ, θα έρθετε. Για δώσ' μου τώρα λίγο πάλι τη δασκάλα σου, την κυρία Εμιλία, και εμείς κλείνουμε ραντεβού, έτσι, ραδιοφωνικά, για εδώ. Μυρτούλα, να τα προσέχεις, έτσι. Ναι. Να τα προσέχεις. Γεια σου και θα τα πούμε, θα γνωριστούμε ξανά. Κυρία Εμιλία. Μιλάει στο τηλέφωνο τώρα η δασκάλα, μιλάει, έτσι. Μιλάει στο κινητό προφανώς. Μίλα λίγο με τη μαμά μου. Α, είναι η μαμά σας, εκεί. Α, μιλάει με τη μαμά σου. Μυρτούλα, αυτά που μαθαίνεις από το σχολείο τα λες μετά στη μαμά και στον μπαμπά? Τα λες? Την είδατε τη Μυρτούλα? Ναι, της κάνω ερωτήσεις εγώ και θέλω να τη γνωρίσουμε. Όλος ο κόσμος είναι ένα εγκλικίγατα το πλάσμα. Σας λατρεύουν τα παιδιά. Είναι ένα πολύ θετικό μήνυμα αυτό που περνάτε. Να τους λέτε βέβαια ότι τα ζωάκια συντροφιάς ή τα ζωάκια τα οικόσιτα αξίζουν το σεβασμό μας. Υπάρχουν και νομοθεσίες για την κακοποίησή τους. Αυτό κάναμε δράση και θα κάνουμε και άλλη με τη φιλοζωική, με την κυρία Μπριγκίτε. Ναι, μπράβο, και αυτό.
Γενικά το μήνυμα είναι ότι τα ζωάκια έχουν μόνο εμάς. Εμείς οφείλουμε να τα προστατέψουμε. Τα ζωάκια μας είτε ζουν στο σπίτι είτε σε αγρόκτημα. Όπως είχαμε και μια πρόσφατη, έτσι, διάβαζα στο διαδίκτυο καταγγελία σε ένα αγρόκτημα για κακοποίηση σκύλου. Κρατάμε τους κανόνες ευζοίας. Τα παιδιά είναι σε τρυφερή ηλικία, έχουν πάρει τα μηνύματα σας και βλέπουμε ότι αναπτύσσουν μεγάλο βαθμό ενσυναίσθησης. Έχουμε ανάγκη από τέτοιους ανθρώπους στην κοινωνία μας. Κυρία Εμιλία, ό,τι και να πούμε είναι λίγο. Κλείνουμε ραντεβού εδώ στο στούντιο. Θέλετε την επόμενη Κυριακή, το Σάββατο? Θα αφιερώσουμε ώρα. Θα αφιερώσουμε ώρα αρκετή με τα παιδάκια σας, με τα ζωάκια σας, ό,τι θέλετε να μας φέρετε και να έχουμε έτσι ενόψει τώρα και των Άγιων ημερών που έρχονται του Πάσχα, όμορφες εικόνες και όμορφα μηνύματα προς όλους, ανθρωπιάς και αγάπης και σεβασμού. Θέλετε? Βεβαίως θέλουμε και θα κάνουμε πρόσκληση και σε άλλους μαθητές του ομίλου. Θα το ανακοινώσουμε εμείς και από το Facebook και από το ράδιο. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για ό,τι κάνετε, για τα παιδιά μας, για τον τόπο μας και είπαμε, ανανεώνουμε το ραντεβού μας εμείς. Δεν κλείνουμε έτσι. Τα ωραία πάντα θα παρουσιάζονται και θα αναφέρονται. Να είστε καλά, καλή δύναμη. Τα πουλάγια λέγονται Δημήτρης, Μυρτώ, Κάση και έχουμε άλλο ένα όνομα που δεν έχουμε βγάλει ακόμα. Έχουμε λοιπόν τη Μυρτούλα, έχουμε και το Δημήτρη. Ελπίζουμε να είναι κοκοράκι ο Δημήτρης. Να του αντιστοιχεί. Να μην μας βγει Δήμητρα. Δεν πειράζει. Δήμητρα θα δούμε. Δεν πειράζει, θα φανεί. Ο Δημήτρης είναι ο Δημήτρης ο Σίπκας, ο οποίος έχει υιοθετήσει το ένα από αυτά. Ναι. Το χρυσό και είναι με πολύ μεγάλο ζήλο τα φροντίζει. Τέλεια, υπέροχα. Συγχαρητήρια σε όλους σας. Καλή συνέχεια στις δράσεις σας. Σας ευχαριστώ δράσεις ανθρωπιάς και κοινωνικοποίησης. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και την κυρία Δάφνη, τον κύριο Γιάννη και γενικά τα πειραματικά σχολεία με τους ομίλους τους. Να είστε καλά, κυρία Κοζιά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Φιλάκια και σε όλα τα παιδιά που μας ακούνε. Γεια σας. Γεια. 12 παιδιά και ούτε ένα τηλεφώνημα.